Curtain of Batman. Το ένα φυσικά. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Όντως δεν ξέρω πώς θα πάει. Δεν έχω ιδέα πώς παίζεται το παιχνίδι. What the fuck. Μια αύριάδες. Το πατάω. Ωραία, τώρα τι γίνεται. Δεν πεθαίνω. Να είμαστε. What. Αχα. Μια κάρτα. Την πάρω. Την πήρα. Θέλεις κάρτα. Κατσιά! Τον πήρε εκεί. Τι θέλει. Σαν να μην ήταν εδώ πέρα πριν. Ποιος ήρθε και τις άφησε. Ωραία παιδιά, δεν ξέρω. Πήγαινε εκεί. Κυνηγάει τον τρόν μου. What the fuck. Σου είπα. Πάει. Πάει. What the fuck. Καλό. Πάρε το κουμπάκι. Εσείς. Γιατί κοκκίνησες. Δεν το πάει. Πάτα. Έτσι. Δεν μου πήγε εκεί. Καλύτερα να μπω εδώ μέσα. Γεια σου. Πού ξαφανίστηκε. Θέλω να τα ανοίξω αυτά. Φώτα είναι. Τι πήρα. Είχε εδώ. Κάτι να... Αυτό πω. Πάρ' το. Πάμε στην καλό. Τι παίζετε ρε Χριστό. Έχεις το καλό. Δεν ξέρω τι γίνεται. Θα μου εξηγήσετε. Αλληλούια. What? Πάτησα ένα κουμπάκι τώρα. Τον... Πού ήρθε. Πού ήρθε. Πού είναι τα μωρή. Ήρθε. Εγώ θα του πω πάτε το κουμπί. Έσκατσε μέσα. Τα που θέλαμε. Πάμε να κάνουμε μια βουτιά. Καλό βουλάκι. Τα θέλεις. Τα είσαι το πίλα μπέρ την 6 εβδομάδα κι άλλο. Έχω 6. What the heck. Γιατί πρέπει ένα. Τελείωσα. Εκεί την κάρτα. Καμένα. Ευχαριστώ. Δεν θέλω να σε ξαναδώ. Αντίγος. Εγώ ευχαρίστω να κλείνω τα φώτα. Κατσιά! Ήρθε. Δεν ήρθε. Σπάσει στο γυαλί. Σπάσει. Πάτα το. Πάτα το να τελειώνω καλά τώρα. Σφυρί να κοπανίσω να πάρω το πουλιού. Φυσικά, έλα εδώ πολύ. Πού είσαι. Να το, εκεί είναι. Ωραία, πώς το βάλεις το σφυρί.
Κατσά! Τα σπάω πάνω. Όχι τα βάζω. Όχι ρομπάιν, είμαι αυτομάγειρας. Λέει. What the fuck? Πρέπει να πάω εκεί για να πιάσω το πουλί. Δεν θέλω φυσικά να πέσω στη μαύρη άδεισος. Φιά, μαγά να μην... Δεν βλέπω τίποτα. Πάμε. Μπορώ. Αυτό να είναι σημαίνει. Ναι, τόσο ήταν πράσινο. Πράσινο θα είναι. Μπρόκολο θα τρώει. Άρα. Εσύ θα είσαι άσπρη. Ταιριάζει. Αυτός κόκκινος. Μάλλον. Νάτ! Όχι. Εσύ θα είσαι ο μπλεδάκιας που θα πηγαίνεις κάθε μέρα θάλασσα. Να το. Εσύ θα είσαι Πορτογαλί. Λέω εγώ. Ω, σωστό ήταν. Χτύπα το. Χτύπα το. Πάμε το πατσί. Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι. Λαμμένο. Πάτε το. Ό,τι είναι. Μου είπε να ανέβω εδώ. Δεν μου βοήθησε. Καλά να πάθεις. Καλά να πάθεις μεγάλη σχέση. Συγγνώμη. What? Το είδατε. Το είδατε. Ναι, άσπρη. Πότε ήρθες εσύ? Παιδιά, πείτε μου, πότε ήρθε αυτή? Ψάξω το θρανείο. Ντρούμεκα. Έλα και πάτα το μόνο σου. Κατσά! Άνοιξτε. Θα επιτεθεί κάτι που χρειάζεται. Είμαι εδώ για να φάω το πανκρέας σου. Πώς έλεγα. Μπάνις. Πλαμμένα. Ω. Ασανσέρ. Αφήσεις να μπω. Thank you. Πρέπει να κατέβω. Κατεβαίνουμε χαλαρά και πολύ ήρεμα. Κατεβαίνουμε χαλαρά και πολύ ήρεμα. Κατεβαίνουμε χαλαρά.